Olive oil is the essence of Greek Mediterranean cooking. It is the key ingredient in almost any dish. It's a way of life. In ancient times, Homer called it liquid gold, and Hippocrates praised its health benefits. Today, it's highly regarded by health and wellness experts, as well as chefs all over the world. Greece is one of the top producers and exporters of olive oil. Let's discover some of the tastiest olives and finest olive oils. Βρισκόμαστε στην Πρέβεζα, στη Δυτική Ελλάδα, γνωστή για τα φρέσκα της θαλασσινά. Η Πρέβεζα εκτείνεται γύρω από τον Ναυρακικό κόλπο, έναν από τους πιο πλούσιους βιότοπους της χώρας μας. Ανάμεσα στις φυσικές ομορφιές της περιοχής ξεχωρίζει ο μαγευτικός ποταμός Αχέροντας, που σύμφωνα με τη μυθολογία ήταν οι πύλες του Άδη, και φυσικά οι παραλίες της Πρέβεζας, απέραντες ακτές με χρυσές αμμουδιές που ανταγωνίζονται σε ομορφιά αυτές των νησιών του Ιωνίου. Οι θάλασσες της Πρέβεζας φέρνουν καθημερινά στο πιάτο μας φρέσκα ψάρια, ανάμεσα στα οποία και ο κέφαλος που αυθονεί στην περιοχή. Ο καλύτερος τρόπος για να απολαύσουμε το ψάρι μας είναι με το τοπικό ελαιόλαδο Πρέβεζας. Οι ελαιώνες της Πρέβεζας αποτελούν έναν πολύτιμο θησαυρό της περιοχής, αφού παράγουν το ελαιόλαδο προστατευόμενης γεωγραφικής ένδειξης Πρέβεζας, γνωστό για την εξαιρετική ποιότητα και γεύση του και αναπόσπαστο κομμάτι της μεσογειακής διατροφής. Ένα ελαιόλαδο που σε όποια συνταγή και αν προσθεθεί, την απογειώνει. Δημήτρη, τι έχουμε πίσω μας? Σωτήρη, είμαστε στην Πρέβεζα, στο χωριό Καστροσικιά. Εδώ έχουμε το Ιόνιο Πέλαγος, στο βάθος φαίνονται οι Παξί. Και εδώ κάτω είναι ο κάμπος που έχει τις ελιές, τη γνωστή ηλιανοηλιά που βγάζει η περιοχή. Και τι θα μας κάνεις με το κεφαλόπουλο? Το κεφαλόπουλο αυτό, επειδή είναι μεγάλο, θα το κάνω μια συνταγή που κάνουν εδώ στην περιοχή τα μεγάλα ψάρια, τα οποία τα ανοίγουν από την πάνω μεριά και λέγεται πετάλι. Και είναι μια συνταγή την οποία την κάνουν γιατί το εσωτερικό το χύνουν με ελαιόλαδο και με λεμόνι. Αφού το ψήσουν. Αφού το ψήσουν. Ελαιόλαδο της περιοχής. Της περιοχής, ναι, από τη ηλιανοηλιά. Ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε. Να δούμε πώς θα μας κάνεις το πετάλι. Το πετάλι ξεκινά, το ανοίγουμε από το κεφάλι και το πηγαίνουμε στη ραχοκοκαλιά ΣΥΡΙΖΑ όλοι για να το ανοίξουμε στη μέση. Και καθαρίζουμε τα εντόστια. Μόνο τα εντόστια και το κόκαλο? Όχι, το κόκαλο όχι. Το Θα κόκαλο ψηθεί και μετά το ψήσιμο θα το βγάλουμε. Ποιο είναι το επόμενο βήμα? Τώρα θα το αλατίσουμε, αλάτι πιπέρι και το πάμε για ψήσιμο. Έτοιμο το κέφαλος? Έτοιμος. Πετάλι. Πετάλι. Ωραία. Τι άλλο έχουμε να κάνουμε τώρα? Να βάλουμε λαδολέμονο, λίγο φρέσκο θυμάρι και μπορούμε να το συνοδέψουμε με ψωμί μαζί με ανθολατιού και το ελαιόλαδο της Πρέβεζας. Παραδοσιακά, έτσι το σερβίρουνε? Ναι, με λαδολέμονο. Δεν βάζουν κάτι άλλο? Όχι, τίποτα. Η αναλογία ποια είναι, Δημήτρη? Περίπου 1/3. Μάλιστα. Θες να δοκιμάσεις λίγο? Πώς σου φάνηκε? Καλό. Νόστιμο, ελαφρύ, φρουτώδες και σε γεύση και σε άρωμα. Αυτό το λάδι είναι εδώ από ηλιανοηλιά που βγάζει η περιοχή, που λέγεται και Πρεβεζάνα. Εσύ το αναγνωρίζεις το λάδι, τις διαφορές του? Δηλαδή, άμα σου δώσουν κάποιο άλλο λάδι, θα καταλάβεις ότι δεν είναι από εδώ? Σε διαφορά με αυτά που μπορεί να πάρεις στο σούπερ μάρκετ, έχει λίγο πιο γλυκιά γεύση. Οπότε κάναμε ένα λαδολέμονο, θυμάρι από πάνω. Ποιο σημείο σ' αρέσει περισσότερο, κοντά στην κοιλιά ή ράχη? Κοντά στην κοιλιά. Αυτό το λάδι, επειδή το χρησιμοποιούμε ομό, ταιριάζει με το ψάρι. Πώς σου φάνηκε το λάδι? Πάρα πολύ ωραίο. Είναι πιο γλυκό. Φαντάζομαι και πάνω από σαλάτα, Ναι. ομαλαχανικά, ντομάτα. Ναι. Δημήτρη, ευχαριστούμε πολύ. Χάρηκα κι εγώ. Ευχαριστώ. Μείνετε μαζί μας
και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Η λίμνη Βεγορίτιδα είναι η τρίτη μεγαλύτερη σε έκταση λίμνη της Ελλάδας. Βρίσκεται στη Μακεδονία, αλλά ανήκει τόσο στους νομούς Πέλας και Φλόρινας, όσο και στους δήμους Αμιντέου και Έδεσας. Είναι ένας τόπος ιδιαίτερου φυσικού κάλους, πλούσιος σε χλωρίδα και πανίδα, αφού φιλοξενεί πάνω από 160 είδη άγριων πουλιών και έχει χαρακτηριστεί ως περιοχή κοινοτικού ενδιαφέροντος στο Ευρωπαϊκό Οικολογικό Δίκτυο Natura 2000. Η Βεγορίτιδα είναι ιδανικός προορισμός για ποδηλασία και πεζοπορία. Γι' αυτό και προσελκύει πολλούς φυσιολάτρες όλες τις εποχές του χρόνου. Ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό της λίμνης είναι ότι τα νερά της δεν παγώνουν ούτε τον χειμώνα, που οι θερμοκρασίες στην περιοχή είναι ιδιαίτερα χαμηλές. Γι' αυτό και αποτελεί ιδανικό ψαρότοπο για πολλά είδη ψαριών. Ένα από αυτά, το γρυβάδι. Ένα ψάρι του γλυκού νερού με χρυσαφί χρώμα και εύγευστη γλυκιά σάρκα. Πάμε να το δοκιμάσουμε αμέσως τώρα σε μια τοπική συνταγή με πράσα και ξερά κρεμμύδια. Λοιπόν, Άγγελε, είσαι μάγειρα, σωστά? Ναι. Πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στην πανέμορφη λίμνη Βεγορίτιδα. Είναι μαγικό αυτό που έχουμε μπροστά μας και πίσω μας. Μια αρχαία λίμνη, η οποία λέγεται Βεγορίτιδα και είναι πεντακάθαρη. Η λίμνη αυτή είναι σε σημείο πόσιμη. Είναι, αν δεν κάνω λάθος, η τρίτη μεγαλύτερη λίμνη της Ελλάδας. Ναι, είναι η τρίτη μεγαλύτερη σε βάθο, είναι η δεύτερη σε βάθος. Έχουμε 70 μέτρα βάθος εδώ. Είναι 40.000 στρέμματα η λίμνη μας. Για το συγκεκριμένο ψάρι, το γρυβάδι, είναι ένα ψάρι γλυκού νερού. Ναι. Κάνε μας μια ξενάγηση στην προετοιμασία που έχεις κάνει. Εδώ έχουμε πάρει το κυπρίνο μας, εμείς τον αναφέρουμε γρυβάδι, τον λέμε εδώ. Τον οποίο τον έχουμε κόψει στη μέση. Ωραία. Και τον έχουμε κάνει σαν το παϊδάκι, το βλέπετε. Ένα κοκαλάκι ελαφρύ, είναι μεγάλο κόκαλο που βάλετε εύκολα. Έχουμε το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, οπωσδήποτε πρέπει να χρησιμοποιήσουμε. Το κρεμμυδάκι που φύγεται περιμετρικά της λίμνης. Ντοματούλα εννοείται. Ανθό σαλατιού. Κόκκινη πάπρικα. Ο μαϊδανός. Αδυνατίζει κιόλας. Έχει πάρα πολύ βιταμίνη C. Δεντρολίβανος που τον λατρεύω. Μην ξεχάσουμε το σκορδάκι, το αλευράκι μας και σκορδάκι. Αλεύρι είναι εδώ. Αλεύρι, αλευρένιο. Η συνταγή που θα κάνουμε τώρα λέγεται γρυβάδι με κρεμμύδι σε ταβά. Έχουμε γύρω στα 2 κιλά κρεμμυδάκι, το οποίο το βάζουμε κατευθείαν σε μια κατσαρόλα. Βάζουμε ντοματούλα. Και αρχίζουμε και αναδεύουμε σιγά σιγά. Ομογενοποιούμε την ντομάτα με το κρεμμυδάκι. Προσθέτω το μαύρο πίπερο. Το μαύρο πίπερο είναι ένα κουταλάκι του γλυκού. Στη συνταγή τη συγκεκριμένη. Τον φούρνο μας τον έχουμε προθερμανεί. Τον έχουμε προθερμάνει στους 200 βαθμούς. Πάνω κάτω. Πάνω κάτω. Το αλατάκι μας σαν αυτό το σαλατιό. Έχουμε μια κούπα λάδι. Ρίχνουμε τη μισή κούπα. Στο περίπου. Θα χρησιμοποιήσουμε και το άλλο το μισό το λαδάκι. Στο στολισμό στο τέλος. Μια κουταλιά της σούπας, το κόκκινο πιπέρι που αναφέραμε πριν. Ωραία, την πούδρα. Βάζουμε το μαϊδανό μέσα. Θα βάλουμε το μισό το μαϊδανό μέσα. Το άλλο μισό θα μπει στο ταψί στο φουρνό. Το άλλο θα μπει είναι ακριβώς από πάνω. Σήμερα έχουμε το πανηγύρι του Πολιού. Γιορτάζει ο Πολιούχος εδώ, ο Άγιος Παντελεήμων. Τι γίνεται? Και σήμερα μαγειρεύουν. Στο πανηγύρι συνήθως Σήμερα μαγειρεύουν τα περισσότερα σπίτια Κυπρίνου. Βάζω και του σκόρδο. Και το αλευράκι που βάζουμε στο τέλος. Για ποιο λόγο? Για να δέσουμε τώρα όλο αυτό. Γιατί πρέπει να πέσει μέσα στο ταβά, ναι, δεμένο, ναι. Έχουμε ετοιμάσει τη βάση για το ταψάκι μας, για το ταβά. Αυτή είναι η βάση. Με το γρυβάδι, τι άλλο κάνει η περιοχή? Έχουμε πάρα πολλές συνταγές με το γρυβάδι. Έχουμε το καπνιστό το γρυβάδι. Ναι. Κάνουμε και μαρινάτο. Το γρυβάδι. Ναι, το γρυβάδι. Τηγανιτό. Έτσι, τηγανιτό το γρυβάδι με μια τρομερή συνταγή. Φιλέτο, ωραίο ζουταρισμένο το γρυβάδι, ωραίο τηγανισμένο, με μια ωραία σαλτσούλα κάτω. Αλευρίου και ντομάτας. Το λεγόμενο μακάλο που έχουμε εδώ στη Μακεδονία. Μακάλο. Το μακάλο του ψαριού το λέμε. Ναι. Φίλε μου Σωτήρη, είμαστε έτοιμοι εδώ. Είμαστε έτοιμοι. Έχουμε λοιπόν τα κρεμμυδάκια με το μαϊντανό μας, πάπρικες, σκόρδα, αλάτια, πιπέρια, λίγο αλεύρι για να δεις. Όλα είναι στο ταψί. Ακριβώς. Ωραία. Ξεκινάμε, παίρνουμε τα κομμάτια, τα φιλέτα από το ψάρι και τα αποθέτουμε με αυτή την πλευρά. Α, πέτσα κάτω. Πέτσα κάτω, ναι. Το υπόλοιπο λαδάκι, η υπόλοιπη μισή κούπα, Στο τηγάνι. στο τηγάνι, το δεντρολίβανο και τα σοτάρουμε ελαφρώς. Στο λαδάκι που έχουμε αρωματίσει με το που θέλουμε λίγο να κάψει ακόμα παραπάνω για να πάρουμε τα αρώματα από το δεντρολίβανο, βάζουμε το αλευράκι. Και το υπόλοιπο κόκκινο καπνιστό πιπεράκι. Παίρνουμε τον υπόλοιπο μαϊδανό και τον απλώνουμε όλο πάνω από το κρυβάδι μας. Ωραία. Και ξεκινάμε και ρίχνουμε παντού το λαδάκι με πιπεριά. Εγώ πάω να φουρνίσω. Είναι έτοιμο. Είμαστε έτοιμοι για το φούρνο. Εγώ τι να κάνω? Εσύ κάνει μια βόλτα εδώ στην προβλήτα. Τα λέμε σε 45 λεπτά. Σε 45 λεπτά τα λέμε. Βγαίνει από το φούρνο. Έγινε. Ναι, έτσι ακριβώς.
Για δες λίγο τι έχουμε εδώ τώρα. Πάρα πολύ ωραία. Έχουν μελώσει, έχει συμπυκνωθεί η γεύση, είναι γλυκά. Πάμε και τώρα στο γρυβάδι. Πολύ ωραία υφή, πάρα πολύ ωραία ψημένο. Μαγικό. Να είσαι καλά.